Όχι, όχι. Γιώργο, θέλω να πας απέναντι στο περίπτερο, να πάρω μια μπύρα, μια σόδα. Και έρθουν εδώ. Λεφτά πάρε, λεφτά έχεις. Ωραία, φίλε, να βρε μπράβο. Παντρεύτηκα γιατί έτσι μου αρέσει. Παντρεύτηκα γιατί έτσι μου αρέσει. Και τώρα θα ανοίξεις τη σόδα και θα πεις και τώρα πίνω για να το χωνέψω. Και τώρα πίνω για να το χωνέψω. Πάρτε τον να πει, κι άλλο θα το πάρω. Τι θα πεις τώρα. Όλο. Τώρα αντρικά. Αγαπώ την πεθερά μου. Εντάξει. Κορίτσια, παντρεύτηκα! Όσες περάσατε καλά σπίτι μου, πολλές, παρακαλώ να μου επιστρέψετε τα κλειδιά μου. Κατερίνα, πάντα στο πόδι. Θα βάλεις την οπότε, θα κεράσεις το άλλο, θα κεράσεις άμα θέλεις κανέναν άλλο και θα περάσεις. Έλα, Γιώργο, Από εδώ. Πολύ. έχουμε κάνει μέσα, αν θέλετε. Κι άλλο, ναι. Φέρνει τον Οικονομίτης και τον Νίκο. Το πότε. Κράτος μετά να γίνουν παπάρα, όχι. Γεια σας, γεια σας.
Για να δούμε μέχρι πού θα φτάσουν. Κι άλλα έχει. Δυνατά! Λοιπόν, θα πας απέναντι, στον όροφο, θα πεις τους κυρίους να σου ανοίξουν και θα φωνάξεις δυνατά, να κάνεις ναι, θα κάνεις μια αφιέρωση και θα περάσεις. Θα ανέβεις. Παλιό, σε λάθος πόρτα πήγες! Δεν ακούσαμε! Πάλι! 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 Το είπε και εντάξει, τη δεύτερη φορά θα το πει, αυτό το είπε. Το δήλωσε καλά. Τη δεύτερη θέλω να το Καμιά αμφιβολία περί τούτου. Μπράβο, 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 μπράβο. Άμα έχει κι άλλο θα το τρελάνει το παιδί. Κουμπάρε να ζήσετε και να σας χαιρόμαστε. Το πιο light έμεινε για το τέλος. Θα πάρεις 10 μπομπονιέρες, θα πας απέναντι στο σοκολατιό που σε περιμένουν, θα πάρεις την πιο ωραία πάστα και έχει συνέχεια. Έλα εδώ και θα τα πούμε. Μπομπονιέρες, μπομπονιέρες. Να μην το διτρέψεις. Δεν μπορεί μονάχα. Άμα θέλουν πάστα, κάτι να το κάνουνε. Κεράσου κουμπάρε. Πώς κατάλαβα τι έκανες. Του δώσαμε έναν όρο να ταΐσω τη γυναίκα μου. Έχεις και ένα δεύτερο όρο. Ποιος είναι ο δεύτερος? Θα τις τραγουδήσεις πολύ δυνατά, μέχρι να γελάσει και τελευταίος. Ωραίο. Το remix τι για σκέφτεσαι? Το remix. Είσαι ό,τι έψαχνα να βρω. Το χέρι σου και πάμε. Αυτό ήταν τώρα θα το κάνουμε όλο μαζί.